Και τώρα βρισκόμαστε μέσα στο σπίτι του κοροναίου, δηλαδή το αρχοντικό του κοροναίου του Λοχαγού και συγκεκριμένα στο σαλόνι του. Ναι, εδώ πίσω μας έχουμε και κάποια σίδερα που χρησιμοποιούσαν στην εποχή. Να πούμε ότι τότε τα ανοίγανε και τα γεμίζανε με κάρβουνο ώστε να ζεσταθεί, να θερμανθεί εδώ αυτή η επιφάνεια και σιδερώνανε τα ρούχα τους. Να πούμε ότι το σπίτι είναι 200 ετών, έτσι το συγκεκριμένο. Αρκετά παλιό. Και εδώ βλέπουμε κατσαρόλες της εποχής, τσαγέρες, ένα μεγάλο τραπέζι όπου συζητούσαν, έκαναν συνελεύσεις. Και εκεί μέσα ο Λοχαγός φύλαγε τα κρυφά του αντικείμενα. Ένα από τα σημεία που φύλαγε τα αντικείμενά του, ένα ακόμα σημείο ήταν αυτό εδώ το μπαούλο, που πάνω στον μπαούλο βλέπουμε ένα αντικείμενο το οποίο χρησιμοποιούσαν για φωτιά. Βάζανε μέσα ένα λάδι ντίζελ και αυτό άναβε με φωτιά και το χρησιμοποιούσαν για τη μαγειρική. Ναι, να πούμε ότι αυτό είναι του πατέρα της σημερινής ιδιοκτήτριας. Η σημερινή ιδιοκτήτρια μας τη γνωρίσαμε νωρίτερα, είπε ότι είναι 60 ετών. Ο πατέρας της, λοιπόν, μπορούμε να φανταστούμε ότι μιλάμε για περίπου πριν, ας πούμε, 80 με 100 χρόνια χοντρικά. Εδώ εκείνη την εποχή χρησιμοποιούσαν λοιπόν αυτό το μηχάνημα για φωτιά. Και εδώ, αυτό εδώ, η πιατέλα, είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Είναι αυτή που χρησιμοποιούσαν εδώ οι ντόπιοι άνθρωποι, ακόμη και ο αδερφός της ιδιοκτήτριας που μας έδειξε η ιδιοκτήτρια προηγουμένως κάποια διαμάντια που βρήκε ο αδερφός της. Τη χρησιμοποιούσαν για να βρουν διαμάντια στα ποτάμια, σε διάφορες περιοχές. Βάζανε την πιατέλα, γέμιζε εδώ με τα πετρατάκια εκεί στην όχθη του ποταμού και σιγά σιγά, ας πούμε, προσπαθούσαν να ξεφορτωθούν αυτό το κομμάτι που δεν θέλανε μέχρι να τους μείνουν οι πέτρες οι οποίες ήταν διαμάντια. Αυτοί είχαν φυσικά πολλή εμπειρία και αναγνωρίζαν αν ήταν διαμάντι ή όχι. Μπορεί να μην φαινόταν αρχικά σε εμάς, ας πούμε, ότι αυτό είναι διαμάντι. Αυτοί ξέρανε όμως, το επεξεργάζονταν μετά και έτσι λοιπόν γινόταν η εξόρυξη του διαμαντιού σε χαμηλές ποσότητες από τους ντόπιους που δεν ήταν έτσι, ας πούμε, πολύ επαγγελματίες, γιατί ο κοροναίο πολύ πιθανώς να είχε ολόκληρη διαδικασία από πίσω με εργαλεία, με ανθρώπους να σκάβουν και να ψάχνουν, ας πούμε, πιο μέσα, αν θέλετε, μέσα στα πετρώματα, για να μπορέσουν να βγάλουν διαμάντια και από εκεί, τα οποία ως επιτοπλίστων κατέληξαν παράνομα φυσικά στην Γαλλία και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες όπου μπορούσαν να τα πουλήσουν. Βέβαια, εδώ απαγορευόταν η εξόρυξη του διαμαντιού, ήταν παράνομο το εμπόριό του, αλλά κάπως ο κοροναίο και αυτοί έτσι, οι άνθρωποι που ξέρουν πώς να το κάνουν, φροντίζανε να φτάσει αυτό το διαμάντι σε μέρη που μπορούσε μετά να γίνει, ας πούμε, παράνομη πώληση στους Ευρωπαίους και να φύγει με τις βάρκες, με τα καράβια στην Ευρώπη. Μάλιστα μας ενημέρωσε η κυρία που μαγειρεύει, η οποία είναι η ιδιοκτήτρια και μαγειρεύει με μεσημεριανό για να φάμε αργότερα, ότι υπάρχει ηλεκτρισμός τα τελευταία 13 χρόνια στο συγκεκριμένο σπίτι. Και αυτή ζει εδώ τα τελευταία 60 χρόνια. Και τι ηλεκτρισμός όμως, έτσι. Δεν είναι ο κλασικός ηλεκτρισμός που έχουμε εμείς. Είναι απογεννήτρια η οποία μάλλον συλλέγει ενέργεια από το νερό του ποταμού και μετά τη μετατρέπει σε ηλεκτρική ενέργεια, εδώ πέρα η γεννήτρια, στο σπίτι τους. Εδώ θα δούμε μερικά ακόμα αντικείμενα. Ένα ραδιόφωνο της εποχής. Αυτό εδώ το χρησιμοποιούσαν για φως. Εδώ βάζουν βαμβάκι οι άνθρωποι και κάτω το λάδι ντίζελ και το ανάβουνε. Και έτσι μπορούσαν να δουν προηγουμένως που δεν υπήρχε ηλεκτρισμός και ρεύμα. Και αυτά τα δοχεία τα χρησιμοποιούσαν για τη φύλαξη του νερού. Δεν υπήρχαν ψυγεία τότε και χρησιμοποιούσαν αυτά τα δοχεία. Ναι, και είχαν τη δυνατότητα να βάλουν εδώ ένα ποτήρι και να γεμίσουν το ποτήρι με το νερό έτσι. Μετά το κλείνανε πάλι και έμενε το νερό εδώ. Εκεί ήταν το υπνοδωμάτιο του Λοχαγού και σε λίγο θα δούμε και την κουζίνα, όπου μπορούσαν να βλέπουν και όλες οι άνθρωποι που ζούσαν εδώ τους σκλάβους τους να εργάζονται στην άλλη πλευρά του δωματίου. Ήταν κλασικό αυτό το φαινόμενο τότε, να έχουν δηλαδή αυτά τα σπίτια, αυτά τα αρχοντικά, ένα τμήμα για τους σκλάβους, οι οποίοι μάλιστα ήταν υπό πολύ άσχημες συνθήκες, συχνά ζούσαν εδώ, με το ζόρι επιβιώνανε, ας πούμε, στην Βραζιλία. Βέβαια δεν γνωρίζουμε πώς ήταν ακριβώς στο συγκεκριμένο σπίτι, μπορεί να μην ήταν τόσο τραγικά τα πράγματα εδώ, ναι. Αλλά όπως και να έχει θα το δούμε και αυτό το κομμάτι σε λίγο. Εδώ ήταν το δωμάτιο λοιπόν του κοροναίου. Μας είπανε πάντως ότι υπήρχαν και κάποιοι πιο έμπιστοι σκλάβοι, είχαν κερδίσει την εμπιστοσύνη τους, είχαν σχετικά φιλική σχέση με κάποιους. Και πιθανώς οι μαγείρισες να είχαν μια τέτοια σχέση με τους ιδιοκτήτες, με τα αφεντικά.